Φίλες και φίλοι, καλωσορίσατε στο κανάλι μας. Ακολουθούν περιλήψεις των επόμενων επεισοδίων της αγαπημένης σας σειράς. Δραματικές στιγμές έρχονται στη σειρά μία νύχτα μόνο, με την αρετή να μεταφέρεται σπευσμένα στο νοσοκομείο με αιμορραγία. Η αγωνία για το αν θα καταφέρει να κρατήσει το παιδί χτυπάει κόκκινο, ενώ ο Οδυσσέας μαθαίνει για την εγκυμοσύνη και λυγίζει από τις τύψεις. Όλα ξεκινούν όταν η Ελένη συνοδεύει την αρετή στην κλινική, καθώς η κατάστασή της κρίνεται ιδιαίτερα σοβαρή. Οι γιατροί ξεκινούν αμέσως τις απαραίτητες εξετάσεις για να διαπιστώσουν αν έχει επέλθει αποβολή. Την ίδια ώρα, η Ανέζα ετοιμάζεται για το ταξίδι της στην Ελβετία μαζί με την Κατερίνη, όμως το μυαλό της είναι αλλού. Προσπαθεί απεγνωσμένα να ηρεμήσει τα πνεύματα ανάμεσα στον Οδυσσέα και τον Σταύρο, ζητώντας τους να σταματήσουν επιτέλους αυτόν τον ακήρυχτο πόλεμο. Η συνάντηση των δύο ξαδέλφων είναι αναπόφευκτη όταν ο Σταύρος εμφανίζεται για να την αποχαιρετήσει. Στο προσκήνιο μπαίνουν και τα επαγγελματικά συμφέροντα, με την Αλεξάνδρα να κάνει μια δυναμική κίνηση, εκδηλώνοντας το ενδιαφέρον της για την αγορά των μετοχών που έχει στα χέρια του ο Σταύρος. Παράλληλα, ο Νταγιάνος δεν εφησυχάζει στιγμή. Σαν να μην έφταναν αυτά, ο Σάβας δέχεται ένα ισχυρό πλήγμα. Μαθαίνει με τον πιο σκληρό τρόπο πως η Μίνα τον πρόδωσε οριστικά, καθώς αποφάσισε να φύγει μακριά μαζί με τον Νικήτα. Στα γραφεία της εταιρείας, η Εύα κάνει την εμφάνισή της και καταφέρνει από το πρώτο λεπτό να τραβήξει πάνω της όλα τα βλέμματα, ειδικά του Πολ που δείχνει να γοητεύεται. Ωστόσο, το κλίμα παραμένει βαρύ για τον Οδυσσέα. Μόλις πληροφορείται πως η αρετή είναι έγκυος, το σοκ είναι τεράστιο. Συνειδητοποιεί πως η δική του σκληρή στάση την οδήγησε στο νοσοκομείο και ο φόβος μήπως χάσει το παιδί του τον πνίγει, προκαλώντας του έντονο ξέσπασμα αυτοκριτικής. Με μία εγγραφή στο κανάλι μας δίνετε δύναμη να συνεχίσουμε και είναι δωρεάν. Πατήστε και το καμπανάκι έτσι ώστε να μαθαίνετε όλα τα νέα για την αγαπημένη σας σειρά.